Εδώ Minecraft ημέρα 5η. Είχαμε μείνει στο φτιάξιμο για τη Farmer. Ναι, ξέρω ότι θα βραδιάσει και δεν είχα και πολύ χρόνο και σταμάτησα το βίντεο και θα συνεχίσουμε σήμερα. Λοιπόν, μόλις φτιάξω αρκετό σιτάρι, μάλλον θα πρέπει να φύγω από αυτό το μέρος για να βρω village και με τα village λογικά θα μου πατάω τη ταρότα για να αρχίσω να φέρνω και από αυτά. Λοιπόν, θα φτιάξω αυτό εδώ, το οποίο μεγαλώνει τα φυτά πολύ γρήγορα και μην τα χαλάει τζάμπα. Λοιπόν, αυτό μπορείς να το κάνεις και στο γρασίδι, ξέρω εγώ να κάνεις αυτό, να το μεγαλώσει. Αλλά εγώ το θέλω για το σιτάρι γιατί σου δίνει και σπόρους. Αλλά μαζεύεις και σιτάρι. Λοιπόν, ωραία. Τώρα πρέπει να το κάνω αυτό μέχρι να τα μεγαλώσω αρκετά, να φύγει σε όλο το μέρος τέλος πάντων. Και θα κάνω αυτό στο σιτάρι μέχρι να έχω αρκετό σιτάρι. Και ωραία. Όπα, sorry. Κολλάει λίγο το κινητό, αλλά εντάξει, δεν είναι και τόσο πολύ έτσι ώστε να σταματήσω τα βίντεο. Λοιπόν, τώρα σπάμε το σιτάρι. Γιουπι. Να πέφτουνε μέσα στο νερό. Πάει πόντος. Έχει τίποτα εδώ, όχι εντάξει. Αλλά και πάλι τα πετάει εκεί πέρα στο τέλος. Και λοιπόν, σπόροι. Εδώ έχω ήδη 17 σιτάρι. Πάμε και ξανά αυτό το πράγμα. Ωραία. Πάρει λίγο, θα χρειαστεί λίγο δουλειά εδώ πέρα τώρα. Θα χρειαστεί λίγο δουλειά τώρα εδώ πέρα, αλλά εντάξει, τουλάχιστον θα έχουμε τροφή. Αν και μπορώ να πάω να σκοτώσω αγελάδες. Τέλος πάντων, τώρα πρέπει απλά να βάλω σπόρους και να μεγαλώσω τα φυτά. Είναι πολύ πιο εύκολο από το να κυνηγάω τους αγελάδες. Έλα. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Μου τέλειωσε τώρα απλά θα βάλω τους σπόρους. Μισό λεπτό, κάνουμε μια διακοπή και ξαναερχόμαστε. Ναι, γεια σας, ξαναεπιστρέψαμε. Τελειώσαμε με όλο αυτό και είχαμε τόση ώρα έναν σκελετό εδώ πέρα που μας πετάει βέλη. Αλλά δεν μπορεί να μας πετύχει. Δεν μπορεί να πάει και τα βέλη βασικά. Και λοιπόν, ας το σκοτώσουμε. Ωρε φίλε, πόσα βέλη. Ωρε φίλε, πόσα βέλη. Σόφα ρε. Και άλλο να πεις. Έλα, σόφα. Σόφισε. Ωραία. Τώρα πρέπει να βγούμε έξω. Ωρε φίλε, κολλάει και το κινητό. Πού ήτανε? Ναι. Είχε εδώ πέρα και πάω απλά έσκατο. Ωραία, και τώρα απλά περιμένουμε εδώ πέρα να μεγαλώσουν. Πάμε τώρα μέσα να φτιάξουμε και ψωμί. Βασικά δεν θα το κάνω ψωμί, θα το κρατήσω απλά. Και μου είναι και ένας σπόρος, θα τα βάζω εδώ πέρα. Ωραία. Ό,τι έχει σχέση με φαγητό θα το βάζω εδώ πέρα βασικά. Και αυτό φαγητό είναι. Και αυτό το παίρνεις από πρόβατο που σου δίνει και φαγητό. Οπότε μπάξιμα. Λοιπόν, τώρα σκεφτόμουν να συνεχίσω το mine. Πρέπει να βρω κανένα ηρώνι. Να φτιάξω και κανένα pickaxe. Καλύτερα. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνεχίσουμε εκεί πέρα. Αφού φτιάξαμε τη φάρμα. Ωραία. Συγγνώμη για αυτό το δυνατό ήθο που νομίζω ότι ακούσατε. 1000 συγγνώμη. Απλά χτύπησε η πόρτα του μπαλκονιού. Οκ, συνεχίζουμε. Τώρα πάμε για mine. Mine. Αχ, το κεφάλι μου ζαλίζομαι λίγο. Γιατί δεν το βλέπω και πουλάει το κεφάλι του.
ζαλίσω όταν βλέπω τους άλλους να κάνουν γύρω όλη την ώρα. Ζαλίζομαι και πάλι. Δεν ξέρω γιατί όμως. Και έχω και πολλές αξίνες μαζί μου. Και είχαμε μείνει εδώ. Τώρα μπορώ να βρω και κανένα iron. Μακάρι να βρω σπηλιά. Θα βάλουμε και κανένα πίσω. Ωραία. Θα πάρει ώρα. Πολύ ώρα. Θα πάρει πάρα πολύ ώρα. Λέτε να το αφήσουμε. Όχι, βρήκα iron, ωραία. Iron. Γιούπι, σίδερος. Σίδερος. Ωραία. Να σκάψω κι άλλο προς τα κάτω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θέλω να βρω διαμάντια. Καλά δεν είναι εδώ πέρα το ύψος ή όχι. Δεν μπορώ να το δω γιατί δεν ξέρω ακόμη τα κουμπιά που μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις με κάποιο τρόπο. Τέλος πάντων. Πάμε έξω. Βρήκαμε λίγο iron, εντάξει. Πόσο ακόμη να βρούμε. 8 iron. Καλά είναι. Ωραία. Πάμε πάνω. Λαγκάρει λίγο, δεν ξέρω άμα το βλέπετε εσείς τώρα στην οθόνη. Αλλά λαγκάρει λίγο. Και μόλις τώρα ακούστηκε ένα ζόμπι, δεν ξέρω αν το ακούσατε. Αλλά μωρέ, δεν θα μας κάνει τίποτα σιγά. Λαγκάρει. Δεν γίνεται να μην το βλέπετε, λαγκάρει πάρα πολύ. Τώρα αυτό το είδατε. Πήγα και έκανα μια κίνηση έτσι προς τα κάτω, το είδατε. Λάγκαρ πάλι. Δεν πιστεύω να με φαίνεται στην κάμερα. Τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει άμα φαίνεται ή δεν φαίνεται. Βάζουμε τα 8 iron εδώ πέρα να ψηθούν. Καλύτερα να μην φαίνεται όμως το λάγκ. Βάζουμε τα iron εδώ πέρα να ψηθούν και τώρα δεν μένει και πολύ χρόνο, λίγα λεπτάκια μένουν. Ας πάμε να δούμε πού να χτίσουμε το επόμενο σπίτι. Λέω να το χτίσω κάπου μακριά βασικά, δεν ξέρω που θα το χτίσω. Αλλά πάμε λίγο μπροστά εδώ και μετά θα ξαναγυρίσουμε. Να δούμε μπας και έχει κανένα ωραίο μέρος. Μέσα στο χιόνι όμως δεν το χτίζω. Δεν θέλω να είναι στο χιόνι γιατί πίνουν κάπως. Γύρω μου έχω χιόνι μόνο έτσι. Λοιπόν δεν πειράζει, θα βρω το μέρος. Μπορώ να βάλω και creative για να το βρω το μέρος. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ο χρόνος σε λίγο τελειώνει. Αυτό ήταν το βίντεο. Δεν έχω τίποτα άλλο. Να χάσω το σπίτι. Όχι, εκεί πέρα είναι. Δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω. Οκ. Σκέφτομαι την επόμενη φορά να μάσω μερικά πράγματα, αποστολές, τέτοια, και να βγούμε το βράδυ έξω να σκοτώσουμε ζόμπι. Λοιπόν, οκ. Ξέρουμε τι θα κάνουμε στο επόμενο βίντεο. Θα σκοτώσουμε ζόμπι ή μπορεί να βρούμε κάποιο άλλο μέρος του σπιτιού για το σπίτι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe, αν σας άρεσε. Γεια σας.